Εντάξει. Μιλάμε για το βιβλίο του Βασίλη Τσιράκη, το Σελανίκ. Ένα μυθιστόρημα, νουβέλα και ιστορία ταυτόχρονα. Μυθιστόρημα και ιστορία διαδραματίζονται παράλληλα και επισέρχονται η μία δράση μέσα στην άλλη. Αλλά παράλληλα η κάθε έκφραση, ιστορία και μυθιστόρημα, διατηρούν την αυτονομία τους. Πώς, γιατί το έκανες αυτό το πράγμα, αισθητικά? Ναι, ο μύθος και η ιστορία πάντα διατηρεί την αυτονομία του ενός απέναντι στο άλλο. Το στοίχημα όμως είναι πώς συμπλέκονται αυτά τα δύο. Πώς μπορείς δηλαδή μέσα σε μια ιστορική περίοδο που έχει πάρα πολλές αναταράξεις και σοκ, να δεις την διαδρομή των ηρώων και τις αντιθέσεις τους, έτσι όπως αυτές ξετυλίγονται μέσα από τις αντιθέσεις του περιβάλλοντος και της εξέλιξης της ιστορίας. Η Θεσσαλονίκη των αρχών του προηγούμενου αιώνα είναι ένα τέτοιο χαρακτηριστικό παράδειγμα, όπου τα αλληλεπάλληλα σοκ που δέχτηκε αυτή η πόλη σε αυτή την περίοδο, τα απρόβλεπτα σοκ, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά ένας ήρωας του μυθιστορήματος, όλοι πίστευαν ότι η εποχή εκείνη ήταν μια εποχή ειρηνική, ήταν μια εποχή πολιτικής σταθερότητας, και βλέπουμε ότι μέσα σε 13 χρόνια η Θεσσαλονίκη υπέστη μια σειρά γεγονότων, τραγικών γεγονότων, τα οποία ίσως άλλη πόλη θα μπορούσε να τα περάσει μέσα από δεκάδες χρόνια και μέσα από αιώνες. Και βέβαια το στοίχημα είναι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία να δεις τους χαρακτήρες του μυθιστορήματος και πώς αυτοί αλληλεπιδρούν και επηρεάζονται από τις ιστορικές εξελίξεις. Δηλαδή τα πρόσωπα της μυθοπλασίας σου κατά κάποιο τρόπο βοηθούν σένα για να περιγράψεις κάπως καλύτερα την ιστορία, ή γιατί πιστεύεις κιόλας ότι πιθανόν και τέτοιοι χαρακτήρες που περιγράφεις στο βιβλίο σου ήταν υπαρκτά πρόσωπα της ιστορίας, προφανώς, έτσι, κατά κάποιο τρόπο ήταν και υπαρκτά πρόσωπα, αυτά τα πρόσωπα που περιγράφεις, της ιστορίας σαν της πόλης. Ναι, εδώ ακριβώς είναι και ο ορισμός, ας πούμε, του ιστορικού μυθιστορήματος, ότι αν τα πράγματα θα μπορούσε να ήταν έτσι. Και αυτό πιστεύω ότι είναι το στοίχημα και σε κάθε ιστορικό μυθιστόρημα. Δεν είναι ιστορία, δεν λέμε αν τα πράγματα ήταν έτσι, αλλά αν θα μπορούσε να ήταν έτσι. Και εδώ είναι η αληθοφάνεια, το κατά πόσο δηλαδή δίνεις και αυτά τα πραγματολογικά στοιχεία μέσα στο ίδιο το μυθιστόρημα, ούτως ώστε η ιστορία που διαδραματίζεται, που είναι ένας μύθος, θα μπορεί ο αναγνώστης να πει, α ναι, θα μπορούσε και να είχε εξελιχθεί αυτή η ιστορία μέσα σε αυτές τις ιστορικές συνθήκες. Σε αντίθετη περίπτωση, ένα ιστορικό μυθιστόρημα είναι αποτυχημένο. Μάλιστα. Δεν το γράφεις απόλυτα μέσω βιβλίου σου, αλλά διαφαίνεται. Διαφαίνεται και από αυτό που είχε πει ένας Σαββάς, νομίζω, ότι δεν κανένας δεν μένει χωρίς πατρίδα, που γράψαμε Λεζάντα στην αρχή του βιβλίου σου, όσο θα υπάρχει και Σαμίκη, αυτό ήταν μια κουβέντα του 1400, νομίζω 1500, κάπου εκεί πέρα. 1500. Λοιπόν, αλλά διαφαίνεται αυτό το πράγμα τώρα που θέλω να μου σχολιάσεις λιγάκι. Η Θεσσαλονίκη για 3-4 αιώνες είναι μια διαπολιτιστική πόλη. Με 6-7 διαφορετικές κοινότητες, 6-7 διαφορετικές γλώσσες. Είναι ένας τρόπος λειτουργίας που πέρα από φονταμενταλισμούς εθνικούς, θρησκευτικούς και οτιδήποτε άλλο φονταμενταλισμού, μπορούν να διαμορφώσουν μια κοινωνία, πιστεύεις, σε κάτι τέτοιο. Δηλαδή, μια πολυπολιτισμένη, μια πολυπολιτισμική πόλη να ζει εθιαρμονικά, εφόσον δεν θα υπάρχουν φονταμενταλισμοί. Ναι, αυτή η περίοδος έδειξε και αυτή την εκδοχή. Ότι υπάρχουν και οι δύο δυνατότητες. Υπάρχει και η εκδοχή αυτή, υπάρχει και η άλλη. Μέσα σε μια Θεσσαλονίκη που υπάρχουν 6-7 γλώσσες, όπως είπατε πριν, όπου υπάρχουν οι 4 κοινότητες, όπου κάθε κοινότητα έχει διαφορετική μέρα αργίας, όπου υπάρχει διαφορετική ώρα μέσα στην ίδια πόλη, όπου οι θρησκευτικές γιορτές των κοινοτήτων είναι τέτοιες που μπορεί το μπαϊράμι των Οθωμανών να είναι την ίδια περίοδο με την Μεγάλη Εβδομάδα των Χριστιανών.
και ούτω καθεξής, δείχνει ακριβώς αυτό και τις δύο εκδοχές και τις δύο δυνατότητες συνύπαρξης των κοινοτήτων μέσα σε ένα ενιαίο χώρο, που ακριβώς αυτό έχει να κάνει με την ίδια την, πώς να το πω, την αντίδραση ενάντια στους φονταμενταλισμούς. Γιατί καταπιάνεις με τα πρώτα 16 χρόνια του αιώνα της ιστορίας της πόλης? Ίσως γιατί μετά τον 17ο χρόνο, ας πούμε, ήταν τα πολύ μεγάλα γεγονότα στην παγκόσμια ιστορία. Πιστεύω ότι αυτά τα 16 χρόνια για την πόλη είναι αυτά τα οποία δώσαν, ας πούμε, και τη σφραγίδα στην ίδια την εξέλιξη της ίδιας της ιστορίας της πόλης. Και το κυριότερο για μένα είναι ότι αυτά τα 16 χρόνια σήμερα δεν έχουν αφήσει τα αποτυπώματά τους πάνω στην πόλη. Δηλαδή η Θεσσαλονίκη η σύγχρονη συγκροτήθηκε πάνω σε ένα τραύμα. Και αυτό το τραύμα που είναι η δολοφονία της πολυεθνικής Θεσσαλονίκης έχει επιπτώσεις και στο σήμερα και στην ίδια τη φυσιογνωμία και στο χαρακτήρα της πόλης. Δεν μπορεί σε μια πόλη να μην υπάρχει κανένα αποτύπωμα της περίοδου αυτής, δηλαδή της πολυπολιτισμικής της, ας το πούμε έτσι, έκφρασης, ύπραξης και δραστηριότητας. Ήταν αυτός ο λόγος που σε παρακίνησε να ασχοληθεί με τη μια πόλη σε μια προεπαναστατική παγκόσμια περίοδο? Στα όλα που μας αναφέρεις, πέρας. Ναι. Νομίζω ότι η απάντηση που έδωσα πριν απαντάει και σε αυτό το ερώτημα. Όπου ακριβώς κανένας δεν μπορούσε να διανοηθεί ότι αυτή η πόλη, όπου συνυπήρχαν ειρηνικά όλες αυτές οι κοινότητες και δραστηριοποιούνταν μέσα στην πόλη, θα έφτανε τελικά σε αυτό το αποτέλεσμα που έφτασε μέσα από, από τις ιστορικές εξελίξεις και τη διαδρομή αυτή, και πολύ περισσότερο βέβαια στο σήμερα. Θα ήθελα να μπορούσα να μας σχολιάσει λίγα την άποψη αυτού που λέμε ταξική ανάλυση της ιστορίας. Πράγμα που το κάνεις εσύ μέσα στο βιβλίο σου, Σελαμίκ. Θέλω όμως να μου το επεξεργαστείς λίγα και να μου μιλήσεις λίγα για αυτό το πράγμα. Τι σημαίνει ταξική ανάλυση καταγραφής της ιστορίας? Σημαίνει, ξεκινώντας από την αρχαϊκή θέση, ότι η ιστορία είναι η ιστορία της πάλης των τάξεων. Εμείς οι μυθιστοριογράφοι, οι συγγραφείς ή οι γραφιάδες, όπως και το πει κανένας, στο ζήτημα αυτό έχουμε ακόμα ένα στοίχημα να λύσουμε, γιατί ακριβώς δεν κάνουμε ιστορία, δεν έχουμε να αποδείξουμε κάτι. Προσπαθούμε να μεταφέρουμε μια εποχή και να δώσουμε αυτή την εποχή στον αναγνώστη του σήμερα. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ασχοληθούμε με μια σειρά πραγματολογικά στοιχεία και να κάνουμε μια ιστορική έρευνα, η οποία να ανταποκρίνεται σε αυτό ακριβώς που είπα πριν, ότι η ιστορία είναι μια ιστορία της πάλης των τάξεων. Με αυτή την έννοια, το υλικό που έχουμε δεν είναι αυτό το οποίο ανταποκρίνεται στο στόχο αυτό. Παραδείγματος χάρη, πώς ζούσε η εργατική τάξη της εποχής, ποιες ήταν οι συνήθειές της, ποια ήταν η καθημερινή της δραστηριότητα. Ακριβώς η ίδια η εξέλιξη της ιστορίας και η διανόηση, ας το πούμε έτσι, της εποχής και αυτά που μείναν, όλο αυτό το υλικό που έμεινε από εκείνη την περίοδο, αναφέρεται κυρίως στην αστική τάξη, και εξού και τα περισσότερα ιστορικά μυθιστορήματα, ή όπως τα πει κανένας, αναφέρονται σε ιστορίες αστικές, σε ιστορίες, ας το πούμε έτσι, που διαδραματίζονται μόνο στην αστική τάξη της πόλης ή της χώρας. Έκανα μια προσπάθεια όσο μπόρεσα να μπορέσω να δώσω και την άλλη όψη, και μέσα από το μυθιστόρημα, μέσα από έναν ήρωα της εβραϊκής κοινότητας, τον Ισάκ Μεναχέμ, ο οποίος είναι καπνεργάτης, και μέσα από την ιστορία αυτή προσπάθησα να δείξω ότι και η εργατική τάξη μπορεί να είναι πρωταγωνιστής σε ένα ιστορικό μυθιστόρημα. Μέσα από τα ίδια τα πρόσωπά της, από τους ίδιους τους ανθρώπους οι οποίοι μοχθούν και εντάσσονται, ας πούμε, μέσα στο εργατικό κίνημα, και ότι έχουν, ας πούμε, να δώσουν πάρα πολλά πράγματα στην ίδια την εξέλιξη, ας πούμε, της ιστορίας και της δράσης. Η εργατική τάξη και ο εργαζόμενος κατά επέκταση, που έχει συνείδηση της τάξης του, φυσικά, εννοείται έτσι αυτό το πράγμα. Γιατί
Βλέπουμε ότι μέσω βιβλίου σου καταγράφεις τα γεγονότα ιδρύσεως της πρώτης Φεντερασιών Ενελλάδης, Εργατικής Ένωσης, πρώτης Εργατικής Ένωσης Ενελλάδη. Περιγράφεις γεγονότα για τις πρώτες απεργίες, ας πούμε, που σχηματίστηκαν μεταξύ κάποιων εργατών και τα λοιπά, που παίξαν ένα τεράστιο ρόλο ίσως, γιατί υπήρχε αναπτυγμένη συνείδηση περισσότερη σε αυτή την περιοχή. Σίγουρα η ίδρυση της Φεντερασιών βοήθησε σημαντικά. Βοήθησε σημαντικά και, και στο υλικό και στα στοιχεία τα οποία, πάνω στα οποία δούλεψα, ας πούμε, για να θέσω πάνω σε αυτό το υλικό, ας πούμε, τους ήρωες του μυθιστορήματος και ιδιαίτερα, όπως είπα πριν, έναν από τους ήρωες, ο οποίος ανήκε στην εργατική τάξη και βλέπουμε την πορεία του μέσα από τις ίδιες τις αντιθέσεις, τις κοινωνικές, τις πολιτικές. Διαβάσαμε το κατάλογο της βιβλιογραφίας σου που έχεις μελετήσει. Παρόλο ένα μικρό σχετικά βιβλίο, θα μπορούσα να το χαρακτηρίσουμε μικρό με την έννοια ότι είναι αρκετά χαρακτηριστικό και μπαίνει στην υπόθεση πολύ πιο εύκολα ο άνθρωπος που διαβάζει, έτσι, ο μελετητής. Παρόλο αυτό βλέπουμε ότι έχεις μια τεράστια βιβλιογραφία πίσω. Πόσο καιρό σου πήρε η έρευνα για να καταγράψεις την ιστορία? Η έρευνα ήταν μεγάλη, ήταν γύρω στα 5-6 χρόνια. Αυτό όμως το θεώρησα απαραίτητο γιατί προσπάθησα να είμαι πιστός πάνω στην ιστορία και στα ιστορικά γεγονότα. Υπάρχουν δύο απόψεις. Η μία άποψη που λέει ότι σε ένα ιστορικό μυθιστόρημα μπορείς και να παραβιάσεις την ιστορία. Έχει το δικαίωμα ο συγγραφέας, ακριβώς επειδή αυτό που γράφει είναι ένας μύθος, να μπορέσει να παραλλάξει, ας το πούμε έτσι, την ιστορία, να κάνει αναχρονισμούς, να κάνει μια σειρά επεμβάσεις πάνω στην ιστορία θέλοντας να δείξει κάτι. Εγώ επιχείρησα την άλλη εκδοχή, να μείνω απόλυτα πιστός όχι μόνο στα ιστορικά γεγονότα αλλά και στην ίδια, ας το πούμε έτσι, τη χωροταξία της πόλης, την ίδια την ανθρωπογεωγραφία της πόλης και μέσα από αυτή την πραγματικότητα να δώσω την ίδια την εξέλιξη και την πορεία των ηρώων. Ένα άλλο πολύ γοητευτικό στοιχείο από άποψη λαογραφίας είναι τα τοπονύμια που χρησιμοποιείς. Και μάλιστα τα τοπονύμια όπως υπήρχαν την περίοδο εκείνη και πώς μεταλλάχθηκαν μετά την ενσωμάτωση της Θεσσαλονίκης στο υπόλοιπο ελληνικό κράτος. Χαρακτηριστικά μου, το μυαλό μου πήγαινε καθώς διάβαζα το βιβλίο σε πολλά ρεμπέτικα τραγούδια που είχαν γραφτεί στη Θεσσαλονίκη. Άρα μπορούμε να πούμε και ένα σωρό άλλα τοπονύμια που χρησιμοποιείς εσύ. Πώς θα βρήκες όλα αυτά τα στοιχεία? Αυτά τα βρήκα μέσα από την ιστορική έρευνα. Όλες αυτές οι ονομασίες πια δεν υπάρχουν στην πόλη, αρκετές είναι, οι περισσότερες είναι τουρκικές. Οι εβραϊκές επίσης, αμέσως μετά το ξεκύρισμα της εβραϊκής κοινότητας της Θεσσαλονίκης, έπαψαν να υπάρχουν και να λειτουργούν μέσα στην πόλη. Αλλά είναι και αυτό ένα χαρακτηριστικό της ίδιας της μετάλλαξης της πόλης. Υπάρχουν δρόμοι στη Θεσσαλονίκη που έχουν αλλάξει 5 και 6 φορές όνομα, ανάλογα με την, σε τι κατάσταση βρισκόταν εκείνη τη στιγμή η πόλη, γιατί όπως είπαμε πριν, αυτή την περίοδο η πόλη πέρασε αυτά που ίσως μια άλλη πόλη θα χρειαζόταν αιώνες, ας πούμε, για να τα περάσει. Υπάρχει η αίσθηση μιας κινηματογραφικής γραφής στο βιβλίο σου μέσα. Αυτό είναι αρκετά γοητευτικό, αλλά και από αισθητική άποψη βλέπουμε ότι μέσα σε μία παράγραφο κάπου προς το τέλος του βιβλίου, μία παράγραφο κοντά σε λίδα θα λέγω, μία παράγραφο η οποία δεν έχει τελεία, δεν έχει ούτε κανένα τελεία, αλλά ρέει ένας λόγος τελείως αυθόρμητος, περιγράφει όλα τα γεγονότα μέσα σε μία παράγραφο. Αυτό είναι κάτι το πολύ γοητευτικό. Τι είναι αυτό που σε παρακίνησε να βάλει σε αυτή τη συγκεκριμένη παράγραφο? Μπορεί να διαβάσουμε αν θέλει. Ναι, ασύμως καταλαβαίνει πού σε ποια σελίδα αναφέρεται. Ναι, βέβαια, ναι, καταλαβαίνω. Νομίζω και ένα κομμάτι αναφέρεται στο πιστόφυλλο. Ναι, ακριβώς. Ναι. Ήταν ακριβώς ένα από τα ερεθίσματα για να ασχοληθώ με αυτή την περίοδο. Τα τόσα πολλά γεγονότα που και οι συνεχείς ανατροπές στην ίδια την διαδρομή και την ιστορία, ας το πούμε έτσι, της πόλης. Ήταν αυτό το ερέθισμα που με έκανε να ασχοληθώ με αυτή την περίοδο, πολύ περισσότερο που εκ των υστέρων βέβαια και σήμερα μια σειρά βεβαιότητες και
πράγματα τα οποία τα θεωρούσαμε δεδομένα αρχίζουν να καταραίουν. Και πολλές φορές λέμε, εντάξει, μέχρι εδώ αυτό αποκλείεται να γίνει παραπέρα. Και όμως η ιστορία της Θεσσαλονίκης εκείνη την περίοδο μας έδειξε ότι όλα είναι δυνατά, ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο. Θα σου αναφέρω ορισμένα πρόσωπα και θέλω να μου πεις τι σηματοδοτούν για σένα. Πρόσωπα της Θεσσαλονίκης, που ίσως να μην τα ξέρει και πολλοί κόσμος. Ναζίμ Χικμέτ. Ναι. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη και έφυγε από τη Θεσσαλονίκη, αν θυμάμαι καλά, το 1916 με τους πρώτους πρόσφυγες. Όχι, πριν την ανταλλαγή πληθυσμών. Ο Ναζίμ Χικμέτ, μικρός τότε, πρέπει να ήταν γύρω στα 5 χρονών, μαζί με την μητέρα του Κεμάλ Ατατούρκ, ακριβώς επειδή έβλεπαν, μυρίστηκαν, ας το πούμε έτσι, κατά κάποιο τρόπο, την εξέλιξη της ίδιας της ιστορίας της πόλης, ήταν από τους πρώτους μουσουλμάνους, οι οποίοι με πρωτοβουλία δικιά τους έφυγαν από την πόλη και βέβαια όλοι ξέρουμε μετά την ίδια την διαδρομή και την πορεία του Ναζίμ Χικμέτ. Και μάλλον το είπες το όνομα, δεύτερο όνομα μεγάλο Τούρκ. Και μάλλον το Τούρκ, αυτός κι αν ήταν Θεσσαλονικιός, πάρα πολλές φορές έριξε την αγάπη του για την ίδια του, για την πόλη αυτή που τον γέννησε. Από εκεί και πέρα... Μιλούσε κάποια στα ελληνικά. Βεβαίως, μιλούσε τα ελληνικά και τα γαλλικά και τα τουρκικά. Αυτή ήταν η ελληνίση μητέρα του, δεν το πολύ λέμε. Όχι, ναι. Η ελληνίδα ήταν η μητέρα του, θεμάνι. Ναι, και σε αυτό υπάρχουν διαφορετικές απόψεις. Ναι, δεν το λέμε την έννοια του εθνικισμού Ελληνίδα, το λέμε την έννοια ότι ναι, υπήρχαν και σε μια πολιτιστική και πόλη, υπάρχουν και γάμοι. Υπάρχουν και έρωτες, υπάρχουν και ένα τρόπο ζωής πολύπλοκος. Λοιπόν, Τριανδρία. Τριανδρία η σημερινή συνοικία που πήρε το όνομά της από την Τριανδρία του Βενιζέλου Κουντουριώτη και Δαγλή, που η κυβέρνηση της Θεσσαλονίκης ενάντια στην κυβέρνηση των Αθηνών. Και βέβαια από τότε αυτός ο διχασμός εξακολουθεί να υπάρχει μέχρι και τις μέρες μας. Έτσι, η κυβέρνηση της Εθνικής Άμυνας και η συμμετοχή, ας πούμε, της Ελλάδας με το πλευρό της ΑΝΤΑΤ τότε με την αποφασή του Βενιζέλου και την εξέγερση των χωροφυλάκων και του στρατού στην πόλη με το μέρος της ΑΝΤΑΤ. Και τώρα εδώ ο Ιωσήφ Μανεγέν. Ο Ιωσήφ... Ο ήρωας του... Όχι, ο Ερκάκης, ο Ιωσήφ. Ο Ισαάκ Μελαχέμ είναι ένας ήρωας του μυθιστορήματος, δεν είναι πραγματικό πρόσωπο, έτσι. Με ποιο θα μπορούσαμε να το συγκρίνουμε, δηλαδή. Θα μπορούσαμε να το συγκρίνουμε, ναι, σίγουρα με τον Αβραάμ Μεναρόγια, ο οποίος και αυτός υπάρχει μέσα στο... περνάει, ναι, και περνάει μέσα από το μυθιστόρημα ως μια φευγαλαία ύπαρξη, όπως και άλλες μεγάλες προσωπικότητες της εποχής τότε, όπως είναι ο Λένιν, όπως είναι ο Πικάσο, όπως είναι η Κοτοπούλη, όπως είναι ο στρατηγός Σαράιν, όπως είναι ο Βενιζέλος και μια σειρά τέτοιες προσωπικότητες της ιστορίας κάνουν ένα φευγαλαίο πέρασμα μέσα από την ιστορία. Όλα αυτά στο βιβλίο του Βασίλη Τσιράκη, Σελανίκη. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Πολύ καλή. Όλο αυτό το πράγμα το βάλεις. Θα βάλω κάτω να δεις. Κόψε με. Ό,τι θες. Ό,τι θες. Θα βάλω τη συνέντευξη και την εισήγησή σου σε μια ανάρτηση. Μπορεί να το σκεφτούμε ότι κάνουμε διπλή την ανάρτηση. Λοιπόν... Καλή συνέντευξη. Πρώτη. Δεν μου λες με ποια τέτοια να το βάλω, με ποια κριτική εννοεί. Να το συνοδεύσουν με ποια κριτική από όλες που έχουν γραφτεί. Βασίλη, τη δικιά σου τη βάλατε. Την έχω βάλει. Εγώ είχα το εξή, να ρωτήσω να του στείλει όλα τα ό,τι έχουν γραφτεί. Περίμενα. Θα βάλω το Θανάση. Και του Δημητούλη, του Καμπίνη. Ωραίο. Ή και τη Ζήβα. Του Δημητούλη, την εισήγηση. Τη σημερινή θα την βάλω σε ξεχωριστό. Και για να υπάρχει συνέχεια. Το αντικείμενό του, δηλαδή την εισήγηση ολόκληρη, θα την βάλω σε ξεχωριστή. Οπότε θα γίνουν δύο καλές, δηλαδή θα γίνουν. Δεν μου λες, έχει πολύ ήχο, δεν μπορεί να παίξει με την ασφαλή, έχουμε παίξει με τώρα.
η συνέντευξη, πώς θα πεις. Εντάξει, το τελευταίο κόψω όταν να αρχίσει. Όχι, οι παγκάζες είναι πιτσίκα, δεν πέφτουν. Τους είπαμε να μην πάρει τη μουσική. Λοιπόν, ωραία, πολύ καλή συνέντευξη, παιδιά. Ναι, είναι αλήθεια. Ότι έλα, έλα. Ναι, θα το δείτε, θα το δείτε, πολύ καλή. Και σ' άλλες συνδέσεις που ήταν... Θα δείτε, είναι και καλή. Κράτησε ρε μαθητές που έρχονται, κάνε κάποια συνδέσεις. Σε είχα... Σε είχα στο λόγο που με σου λέει, κατάλαβα. Ναι, σε έπρεπε. Σε έπρεπε. Δεν έβλεπα το νούμερο σου, προσπάθησα εγώ να σε πάρω. Ναι. Τι γινόταν. Ήμουν στο πανεπιστήμιο καταρχήν. Εγώ τι να πω στο Βασιλικό, δεν είχα διαβάσει το βιβλίο. Λέω ποιο τώρα. Ο Νίκος το είχε διαβάσει, ο Νίκος είχε δουλειά. Και λέω, αλλά ήμουν σίγουρο ότι θα σε δω. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το βιβλίο. Ήμουν σίγουρο ότι θα σε δω εδώ. Να σου πω. Ναι, αφού να το σπίτι όλο αυτό να κάνω για το Βασιλικό. Να σου πω. Πρέπει να συνεννοηθούμε τώρα πώς θα, πώς θα βάλουμε. Λοιπόν, τώρα που είμαι έτοιμος, παίρνω συνεδέμψεις. Έρχομαι, πάω να τα φτιάξω αυτά. Με τη σούγκλα είμαι. Καλή. Με τη σούγκλα. Thank you.